Είμαι ο Σάντος και αυτό είναι το πρώτο μου vlog που είμαστε στο καζίνο στο τηλεφερίκ και Δήμο προχώρη να μας ξεναγήσεις. Όπως βλέπετε τα ξέρει όλα. Έλα. Θα κατεβούμε και κάτω τώρα, αλλά φαίνεται σκοτεινά. Και κατεβαίνουμε κάτω. Τώρα φαίνεται λίγο. Ωραία. Κάτι μυρίζει. Αλλά δεν πειράζει. Λοιπόν, όπως εδώ μπαίνουμε. Κοιτάξτε. Και εδώ είναι η θεία μου και ο θείος μου, τα ξαδέρφια μου. Και τώρα πάμε στην επιστροφή. Δεν ξέρω γιατί το είπα αυτό. Μου βγήκε αυτό μετά. Λοιπόν, όπως βλέπετε την ταμπέλα τηλεφερίκ από εκεί. Και πάμε λίγο πίσω. Πάμε τώρα θεία. Εγώ θα σε ξεναγώ τώρα. Θα τους βρούμε στο δρόμο. Εδώ έχει πολλά πράγματα να σας δείξω. Αυτή είναι μια γλάστρα που δεν τη βλέπετε εσείς. Και εδώ είναι το καλύτερό μου μέρος. Είναι εδώ για να κάθεσαι ή για να τρως. Είναι και τα δύο. Κοιτάξτε με. Ορίστε. Δεν ξέρω. Χάικα όμως. Έλα Δήμο, τρέχα να μας ξεναγήσεις. Σιγά σιγά, έλα. Σιγά όμως. Τσόκι. Ωραία, μας δείχνει ο Δήμος. Τι ωραία πράγματα. Δήμο, σταμάτα λίγο. Δήμο, στοπ λίγο. Δήμο! Σταμάτα. Μπράβο. Και θα δω πας και βλέπουνε κάτω. Όχι, δεν βλέπετε κάτω. Γι' αυτό θα βάζει λίγο να κάνω. Ωραία, αυτή ήταν η επίδειξή μου. Και τρέχουμε για το Δήμο. Πού τρέχει? Στο τσάκ τα προλάβαμε. Εύχομαι να είχατε δει πως έτρεχα. Αλλά δεν γίνεται. Το ξέρουμε ότι δεν έχει σταματημό. Εδώ είναι το πιο φωτεινό μέρος. Να δείξουμε πως τρέχω. Έλα. Έλα τώρα. Και ο Δήμος τρέχει. Έλα. Και η Μπέπα εδώ. Ναι, μπορούμε τώρα. Ωραία, κατεβαίνουμε. Πάμε τώρα. Τι? Ναι, πάμε. Όπως βλέπετε. Προχωράμε. Συγγνώμη. Έλα. Εδώ θα τρέχει. Κοιτάξτε. Τους βάζω στο YouTube. Τα ξαδέρφια μου τα κάνουν και δικό τους κανάλι, αν θέλουνε. Και θα τραβάνε και αυτά vlogs. Αλλά είναι 3 χρονών τώρα. Πώς να τραβήξουνε vlogs? Ναι, τώρα να μας δείξουμε. Όπως βλέπουμε, τρέχουμε να κάτσουμε. Εδώ είναι. Εδώ είμαι εγώ. Έλα Δήμο να σου δείξω. Έλα, καθίστε εδώ όλοι. Εδώ είναι η θεία μου και ο θείος μου. Έλα εδώ. Έλα να σας δείξω. Έλα,
Όπως βλέπετε η θεία μου... Ναι, να σου δείξω τα πρόσωπα. Κώστα. Ναι, όπως βλέπετε η θεία μου και ο θείος μου. Η Μπέμπα. Ο Δήμος, τα ξαδέρφια μου. Ναι. Δήμο. Φεύγουν. Κώστα, τρέχα. Όπως βλέπετε εδώ η γραμμή γίνεται έτσι. Θα ακούσετε κάποιες τσιρίδες τώρα. Επειδή τους αρέσουν να τσιρίζουν. Και νύχτα στην Αθήνα. Θα πάρουμε το άλλο. Να πάρουμε το άλλο, ναι. Θα πάρουμε το άλλο, κυρίες και κύριοι. Γιατί αντέχει πάρα πολύ τώρα. Πολύ χρόνο η κάμερά μου. Και νομίζω ότι έρχεται κάποιο. Συγγνώμη τώρα. Ναι, έρχεται. Συγγνώμη τώρα που είναι βράδυ. Αλλά η νυχτερινή ζωή, έχω δει σε όλους τους YouTubers, είναι πολύ ωραία. Τι μέρα είναι σήμερα? Καλά. Τη Δευτέρα θα βγει η ανακοίνωση του καναλιού. Ναι, θα κάνω μια μικρή ανακοίνωση. Θα την κάνω τώρα επειδή είναι vlogs. Αλλά γιατί... Ναι, και από εδώ μπορεί να περάσει κάποιος. Ναι, σωστά. Εγώ θα σας πω. Τα τηλεφερίκ... Τα τηλεφερίκ, επειδή είναι ψηλά το καζίνο στο βουνό, χρησιμοποιούν τηλεφερίκ για να έρχονται. Και έτσι είναι πιο εύκολα για να έρχονται εδώ, αντί να κάνουν ορειβασία. Έρχεται και το 21. Ναι, το 21. Εδώ βλέπετε το παράθυρο. Φτάνει το βουνό. Θα μπω πρώτος για να σας τραβήξω βίντεο. Θα κατεβούμε όλα τα βουνά, γιατί αν τα ανεβαίναμε δεν θα ήταν τόσο διασκεδαστικό. Ναι. Από πού βλέπουνε καλά? Ναι. Τα φώτα τα λαμπερά. Λέω κάπου θα κλείσω το βίντεο. Παίρνω εσάς ξανά και στο ξενοδοχείο και τα λέμε. Bye.